Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast «Γιατί εμείς τι πάθαμε». Είμαι η Σωτηρία. Είμαι ο Μιχάλης. Και σήμερα έχουμε ένα Q&A. Σας ζητήσαμε στο Instagram να μας γράψετε ερωτήσεις με θέμα τη γονεϊκότητα. Και έχετε αφήσει αρκετές ερωτήσεις, η αλήθεια είναι, και ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Οπότε έχουμε πολύ ψωμάκι στο σημερινό επεισόδιο. Είπαμε να είναι χαλαρό το σημερινό, πριν πέσουμε στη βαριά θεματολογία. Γι' αυτό το κρατάμε έτσι ανάλαφρο με το Q&A. Ξεκινάω με κάτι ελαφρύ. Η ερώτηση ήταν αν δυσκολευτήκατε να κάνετε τον Άρη. Όχι, δεν δυσκολευτήκαμε. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε δεύτερο παιδί, έγινε αμέσως. Οπότε δεν μπήκαμε στη διαδικασία να το πολύ σκεφτούμε ουσιαστικά. Ενώ να μην έρχεται και να το σκεφτούμε περαιτέρω. Με την πρώτη προσπάθεια. Ήμασταν free, ναι. Και ήρθαμε το πω. Ένα μήνα. Ένα μήνα, ξέρω, τόσο πολύ δυσκολία. Αλλά είναι και ο λόγος αυτός που δεν μπαίνω στη διαδικασία καθόλου στα social, παρόλο που πιάνω θέματα μητρότητας, γονεϊκότητας κτλ. Θα έχετε παρατηρήσει ότι δεν μιλάω καθόλου για το κομμάτι της υπογονιμότητας, γιατί θεωρώ ότι αν δεν το έχεις βιώσει, δεν μπορείς να έχεις άποψη πάνω σε αυτό. Δηλαδή, εγώ θα μιλούσα για το θέμα από θέση προνομίου τη στιγμή που δεν δυσκολεύτηκα σε κανένα από τα δύο παιδιά και δεν έχω ταλαιπωρηθεί γενικά. Οπότε είναι και ο λόγος που μένω λίγο μακριά από το θέμα συνήθως. Γιατί με ρωτάτε κιόλας πράγματα και το καταλαβαίνω ότι με ρωτάτε προσπαθώντας να βρείτε μάλλον ένα πάγιο, να το πω έτσι. Αλλά ευτυχώς για μένα, αλλά δυστυχώς γενικά, δεν μπορώ να σας βοηθήσω σε αυτό το κομμάτι. Όταν έμαθες ότι ήσουν έγκυος στο Φίλιππο, πόσο καιρό σου πήρε να αποφασίσεις να το κρατήσεις και πώς? Σκέφτηκες ποτέ να κάνεις άμβλωση? Λοιπόν, αυτό ξέρω ότι θεωρείται θέμα τζίζι γενικά, το να έχεις σκεφτεί να κάνεις άμβλωση σε ένα παιδί. Ναι, εννοείται ότι το σκέφτηκα, γιατί δεν μου ήταν δεδομένο από την αρχή ότι θα συνεχίσω την εγκυμοσύνη. Ήμουν πάρα πολύ μικρή όταν έμεινα έγκυη στο Φίλιππο. Δεν είχα κλείσει καν τα 22 όταν το έμαθα και ναι, μεν ήμουνα στη διαδικασία ήδη να παντρευτώ, δηλαδή ήταν οι προετοιμασίες του γάμου μου τότε, αλλά στο μυαλό μου με το που είδα το θετικό τεστ, ας πούμε, υπήρξε αυτόματα το δίλημμα αν θα συνεχίσω ή όχι. Και τελικά συνέχισα με την εγκυμοσύνη. Τώρα, αν με ρωτάς γιατί όμως συνέχισα με την εγκυμοσύνη, δεν έχω και απάντηση. Δηλαδή, ήμουν πάρα πολύ μικρή για να σου πω ότι πραγματικά είχα σωστό τρόπο σκέψης και μπήκε σε διαδικασία μεγάλη σκέψη μου, ας πούμε, και έγινε με σκοπό. Νομίζω ότι ήταν πολύ συναισθηματικό. Πολύ φορτισμένο συναισθηματικά όλο. Και ουσιαστικά δεν το σκέφτηκα. Όπως θα το σκεφτόμουν τώρα, ας πούμε, στα 34. Και είναι τζι στο θέμα, γιατί κουμπώνει με την προηγούμενη ερώτηση, που μπορεί κάποιοι να προσπαθούν χρόνια και τέτοια, ναι, και πάνε κατευθείαν στην επίθεση όταν συζητιέται κάτι τέτοιο. Εμείς προσπαθούμε, ναι, τόσο καιρό κι εσείς, δεν ξέρω, κάνετε άμβλωση ή κοίτα πώς κάνει. Πόσο εύκολα το κάνεις. Πόσο εύκολα και μιλάς, κοίτα τι κάνεις στα παιδιά. Εμείς παρακαλάμε να μας φέρει ο πελαργός, ξέρω εγώ, ναι, και δεν έρχεται, οπότε... Αλλά τα παιδιά, ναι, δεν είναι όλα μαζεμένα σε μία δεξαμενή και μοιράζονται. Δηλαδή, αν εσύ κάνεις μία άμβλωση, δεν σημαίνει ότι θα χάσω εγώ ένα παιδί που θα το ήθελα και δεν θα το έχω. Είναι τόσο προσωπικό και τόσο καταρχάς της γυναίκας και μετά του ζευγαριού, που δεν μας αφορά καθόλου. Δηλαδή, δεν προσπαθώ εγώ να κάνω παιδί, δεν θα έπρεπε να με αφορά τι κάνεις εσύ με το σώμα σου. Και παραμένουμε στο κομμάτι της εγκυμοσύνης και της γέννας. Σκέφτεστε ακόμα, σας στεναχωρεί ότι δεν βιώσατε μαζί τη γέννηση του Άρη, αφού στην κεσαρική δυστυχώς δεν συμμετέχει ο πατέρας? Θα ήθελα, το προγραμματισμένο που θέλαμε κι εμείς ήταν να είμαι στην γέννηση, στο ντοκετό. Δυστυχώς, τελευταία στιγμή χρειάστηκε να πάρουν τη Σωτηρία να πάνε μέσα. Εγώ δεν κατάλαβα τι έγινε το μεταξύ εκείνη τη στιγμή. Δεν ήξερα ότι φεύγει για κεσαρική και δεν σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή ότι δεν μπορώ να πάω κι εγώ μέσα. Οπότε απλά, επειδή έγινε πολύ επίγον, απλά την πήρανε και φύγανε και έμενα έτσι σαν το καρτούν. Τι έγινε τώρα? Σαν το καρτούν. Μετά όμως.
και δεν είχε και ενημέρωση στο ενδιάμεσο μεταξύ μέχρι να τελειώσει. Πρώτα γέννησε και μετά ήρθε ο γιατρός και είπε όλα καλά. Ναι, μέχρι τότε ας πούμε καμία. Δεν μπορείς να έχεις οποιαδήποτε ενημέρωση τέλος πάντων. Εντάξει, ήμουν λίγο ανήσυχος, αλλά εντάξει, κατάλαβα μετά ότι πάει για καισαρική, αλλά θα ήθελα προφανώς πολύ να είμαι. Δεν ξέρω πώς είναι. Κάποιοι λιποθυμούν, κάποιοι αηδιάζουν, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τώρα με όλο αυτό που γίνεται. Αλλά ναι, θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν και να μην είχε γίνει έτσι. Το σκέφτεσαι δηλαδή ακόμα? Όχι, αλλά θα προτιμούσα είναι κάτι, ρε παιδί μου, που το σκέφτεσαι γενικά? Όχι. Όχι. Ούτε εγώ, να πω την αλήθεια. Γιατί, ήταν και η πρώτη μου γέννα με καισαρική, οπότε το είχα ήδη βιώσει αυτό, δεν ήταν κάτι καινούργιο για μένα. Στην αρχική περίοδο μετά τον τοκετό, όντως το σκεφτόμουν. Και ήταν κάτι που θα ήθελα να έχουμε ζήσει παρέα. Ναι, τώρα πια όμως η αλήθεια είναι ότι δεν το σκέφτομαι καθόλου. Δεν μου έχει μείνει τέλος πάντων τραύμα από αυτό. Γιατί ουσιαστικά ο τοκετός έγινε με τον τρόπο που ήθελα, ο δεύτερος. Ήταν με πολύ σεβασμό, ήταν πραγματικά επίγουσα η καισαρική που έκανα και χρειαζόταν, δεν ήταν μια ανέτεια καισαρική. Οπότε όλο αυτό εμένα και το ότι φροντίσανε και εμένα και το παιδί με τον καλύτερο τρόπο μου φτάνει για να μην ήταν τραυματική η εμπειρία μου. Οπότε δεν μου έχουν μείνει από το δεύτερο τοκετό αποθυμένα ή τέτοια. Σας απομάκρυνε καθόλου σαν ζευγάρι ο ερχομός του παιδιού? Εγώ θα πω ότι η δική μου άποψη, ότι μας έφερε πιο κοντά. Νομίζω ότι αν υπό φυσιολογικές συνθήκες απομακρύνει ο ερχομός ενός παιδιού ένα ζευγάρι, μάλλον υπήρχε πρόβλημα. To begin with. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται... Είναι μια δύσκολη περίοδος. Είναι δύσκολη περίοδος, αλλά όχι για να σου δημιουργήσει πρόβλημα. Δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα. Εννοείται πως μπορεί να και στις γυναίκες η επιλόχιος, το τρέξιμο και η ανησυχία και φόβοι που έχουν οι γονείς, ειδικά με είναι το πρώτο. Αλλά μου φαίνεται το να απομακρυνθούμε γενικά. Εντάξει, προφανώς την πρώτη περίοδο μπορεί να υπάρχει έτσι λίγο απόσταση, γιατί κάποιος πρέπει να φροντίζει κάποιον συνέχεια και να υπάρχει αυτή η φροντίδα τέλος πάντων. Εντάξει, όλων. Σωματική απόσταση μιλάς τώρα έτσι? Όχι. Γενικά, μπορεί και λίγο έτσι. Ναι. Είμαι κουρασμένη και για οτιδήποτε, ξενύχτια, θυλασμός τώρα γενικά. Αλλά νομίζω εάν δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα ο ερχομός ενός παιδιού στο ζευγάρι, υπήρχε πρόβλημα πριν. Πιο πολύ εγώ νιώθω ότι μας έδεσε κιόλας και σαν οικογένεια που είχε το πρώτο παιδί από άλλο γάμο και ξεκίνησα κι εγώ να βλέπω πως, επειδή τον γνώρισα τον Φίλιππο στα 4 ας πούμε, ο ερχομός του Άρη μου έκανε καλύτερο να καταλάβω και το πώς πρέπει να είμαι και πώς έπρεπε να ήμουν, ας πούμε, στον Φίλιππο μεγαλώνοντας. Νομίζω μας έδεσε σαν οικογένεια περισσότερο. Έδωσε άλλη οπτική, ναι. Από το 0 μέχρι το 4, ας πούμε, 5 τώρα που το βλέπω, δεν είχα αυτή την εμπειρία από το 5 μέχρι το 12. Ναι. Πριν ήμουν μπαμπάς, όχι επειδή έτυχε, το διάλεξα, αλλά τέλος πάντων δεν έγινε από την αρχή, οπότε δεν έζησε σε αυτό το ήρθε και ξεκινάμε από το 0, το μεγαλώνουμε, δεν μιλάει, δεν τρώει, όλη τη διαδικασία. Κάτι λες όμως για το πώς σε βοήθησε σε σχέση με τον Φίλιππο, αλλά για μας σαν ζευγάρι. Και εμάς νομίζω μας έφερε πιο κοντά. Ναι. Ξέρεις τι, επειδή εγώ έχω περάσει και από τη φάση του ότι ο πρώτος μου γάμος τελείωσε, οπότε καταλαβαίνω ότι κάτι δεν πήγε καλά. Σίγουρα δεν ήταν το παιδί αυτό που δεν πήγε καλά, που μας απομάκρυνε. Δηλαδή, υπήρχε πρόβλημα από πριν. Και εγώ συμφωνώ με αυτό, ότι αν φτάνεις στο σημείο να είναι μη λειτουργικό μετά το παιδί, σημαίνει ότι υπήρχε πρόβλημα από πριν. Δηλαδή, άλλοι τα προβλήματα και πράγματα ίσως που δεν είχες σκεφτεί πριν καν στο παιδί. Γιατί το να έχεις έναν σύντροφο ερωτικό ή με σύντροφο ζωής κτλ. Έχει πολύ μεγάλη απόσταση το να ταιριάζεται σε αυτό από το να είναι και ο άνθρωπος με τον οποίο θες να κάνεις οικογένεια και να μεγαλώσεις μαζί παιδιά. Και νομίζω ότι δεν το σκεφτόμαστε ακριβώς έτσι. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι. Δηλαδή, λες ταιριάζω με τον Μιχάλη σαν συντροφικότητα, ερωτικά κτλ. Αλλά πολλοί δεν μπαίνουν στο βάθος του θα ταιριάξω με τον Μιχάλη να μεγαλώσουμε μαζί τα παιδιά μας. Είναι ο Μιχάλης αυτός ο άνθρωπος? Δηλαδή, σκέφτομαι πολλές φορές, πες ότι πάθω κάτι, κούφια η ώρα,
είσαι ο άνθρωπος που θα ήθελα να μείνουν τα παιδιά μας σε σένα. Το είχαμε πει νομίζω και σε κάποιο από το προηγούμενο, ότι πρέπει να είσαι εκτός από τη σχέση, ας πούμε, και τον άνθρωπο που σου αρέσει και περνάς καλά, να έχεις τις ίδιες αξίες και τον τρόπο σκέψης, τέλος πάντων, και ψυχολογίας, το πώς θέλουμε να συμφωνούμε κυρίως, τουλάχιστον στα περισσότερα, το πώς θα θέλαμε να μεγαλώσουν τα παιδιά και πώς πρέπει να είμαστε εμείς αγωνείς. Ναι, πάντως εμείς δεν νιώθω ότι μας απομάκρυνε ο Άρης. Ίσα-ίσα που ο ερχομός του Άρη ήταν και ευκαιρία, νομίζω, και για τους δυο μας για μεγάλη ενδοσκόπηση. Ναι, και να αναθεωρήσουμε πράγματα και για τη δική μας ανατροφή, για τα λάθη μας αγωνίσεις στο πρώτο παιδί, όπως είπες και εσύ, για αυτοβελτίωση δική μας, για ψυχοθεραπεία. Ήτανε αφορμή να γίνουμε καλύτεροι γονείς. Και νομίζω ότι μας βοήθησε τελικά και σαν ζευγάρι αυτό. Ναι. Λοιπόν, είστε υπέροχοι και οι δύο. Ευχαριστούμε. Σας παρακολουθώ εδώ και χρόνια. Θα ήθελα να ρωτήσω πώς νιώσατε όταν είδατε το θετικό τεστ εγκυμοσύνης στη δεύτερη εγκυμοσύνη και αν σκέφτεστε για τρίτο παιδάκι. Το οποίο θα σας πω ότι σε αυτό το πλαίσιο δεν με ενοχλεί αυτή η ερώτηση, γιατί προφανώς άμα σου λέω από μόνη μου κάνε μου ερωτήσεις γονεϊκότητας, είναι και αυτή μια ερώτηση γονεϊκότητας, οκ. Δεν είναι ότι με ρωτάς στο ξεκούβουνο αν θέλω τρίτο παιδάκι. Απαντήσουμε πρώτα για το τρίτο παιδάκι. Δεν θέλουμε τρίτο παιδάκι. Είναι ξεκάθαρο και από τους δυο μας ότι δεν θέλαμε έτσι κι αλλιώς. Νιώθουμε ότι είμαστε σε ένα καλό σημείο και οικονομικά και σαν ζευγάρι και σαν οικογένεια και όπως λειτουργούμε, τις ανάγκες που έχουμε και τις υποχρεώσεις που έχουμε, ότι είμαστε καλά. Και θα ζοριστούμε και χωρίς θα ζοριστούμε λόγο, σε όλους τους τομείς, νομίζω. Και θα ζορίσουμε και αυτό το τρίτο παιδάκι, αλλά κυρίως τα δύο υπάρχοντα, τα οποία αυτή τη στιγμή μας νοιάζουν πολύ περισσότερο από ένα υποθετικό παιδί που δεν υπάρχει. Οπότε, όχι. Και πώς νιώσαμε όταν είδαμε το θετικό τεστ? Τι? Τίποτα. γελάς? Κοίτα, χάρηκα. Δεν έκλαιγα όπως έχω δει σε άλλα βίντεο που κλαίνε, τέλος πάντων. Νομίζω ότι είναι επειδή δεν προσπαθούσαμε κιόλας. Δεν είναι ότι προσπαθούσαμε 2 χρόνια. Ναι, προσπαθούσαμε 2 χρόνια, 3, δεν ξέρω, ενέσεις πράγματα. Χάρηκα, εννοείται. Απλά το συζητάγαμε και πολύ καιρό και στην πλάκα πιο πριν και όταν αποφασίσαμε. Οπότε δεν ήταν η έκπληξη ή δεν το περιμέναμε. Ναι. Εντάξει, εννοείται πως χαρήκαμε, ναι. Ναι. Εγώ να σας πω την αλήθεια ότι όταν έκανα το τεστ και το είδα, πρώτα έστειλα τη φωτογραφία του τεστ μέσα από το μπάνιο. Δηλαδή δεν πρόλαβα καν να το κατουρίσω το τεστ και έστειλα τη φωτογραφία στις φίλες μου να μου πούνε αν όντως βλέπουν γραμμή. Πώς είναι οι μανούλες στο Facebook, ναι, κορίτσια μου βλέπετε δεύτερη γραμμή, έτσι ακριβώς. Και μετά άρχισα να σκέφτομαι πώς θα μπορούσα να σου το πω με ωραίο τρόπο. Αλλά με το που βγήκα από το μπάνιο και ήρθα μέσα στο υπνοδωμάτιο, το τελείωσε. Στο είπα, δεν μπορούσα να κρατηθώ. Για να βρω τρόπο να σου το πω με ωραίο τρόπο, τέλος πάντων. Εντάξει, εγώ επειδή είχα ήδη ένα παιδί, ήξερα πώς είναι, οπότε χάρηκα μεν, αλλά με τη γνώση όλου αυτού που έρχεται, γιατί η άγνοια είναι πάρα πολύ σημαντική και πολύ βοηθητική στο να σου δώσει κίνητρο. Ναι. Εγώ ήξερα, αλλά ταυτόχρονα, ξέρεις τι είμαι, απευθείας αγχώθηκα για την εγκυμοσύνη, επειδή είχα πολύ κακή εγκυμοσύνη στην πρώτη. Απευθείας το μυαλό μου πήγε σε μετούς, σε λιποθυμίες, κτλ. Που όντως και έτσι έγινε. Και έτσι έγινε, γιατί η Σωτηρία δεν είναι από αυτές τις τυχερές κοπέλες που η κάθε εγκυμοσύνη είναι διαφορετική και μη σε νοιάζει και η δεύτερη θα είναι τέλεια, δεν θα είναι σαν την πρώτη. Όχι, ήταν πανομοιότυπη. Απέσια και η δεύτερη, όπως και η πρώτη, ήταν πάρα πολύ δύσκολοι μήνες για μένα. Και αν μου έλεγες ποιο είναι το πιο δύσκολο πράγμα, θα σου έλεγα η εγκυμοσύνη από το πώς τη βίωσα εγώ, γιατί βλέπω άλλες γυναίκες που δεν ταλαιπωρούνται καθόλου. Αλλά εμένα με δυσκόλεψε πολύ περισσότερο από τον τοκετό, πολύ περισσότερο από τη λοχεία, πολύ περισσότερο από όλα. Αλλά ναι, χαρήκαμε, εννοείται. Το pod σας είναι εξαιρετικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να πείτε τη γνώμη σας και για τις οικογένειες που έχουν αποφασίσει να έχουν ένα παιδί, που έχουν λησάξει να κάνουν δεύτερο για να μην μείνει μόνο το πρώτο. Είστε μια ανάσα γονεϊκότητας, ομάδα και με τους δύο γονείς παρόντες. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Το ίδιο που λέμε, ότι τα παιδιά δεν είναι οχήματα στο να πετύχουμε κάτι ή να ικανοποιήσουμε τους τριγύρω ή να φτιάξουμε τη σχέση μας. Αν θέλετε ένα, μείνετε στο ένα, όπως εμείς αποφασίσαμε να μείνουμε στα δύο.
Άλλοι αποφασίζουν να πάνε στα 3-4. Ούτε γίνεται, ρε παιδί μου, σκοπός ζωής του δεύτερου παιδιού να είναι το να είναι παρέα στο πρώτο. Ναι, προφανώς. Ναι, θα είναι. Εντάξει, είμαστε και οι δύο. Θα είναι. Έχουμε αδέρφια, οπότε δεν ξέρουμε 100% πώς είναι το να μην θες δεύτερο. Να μην θες δεύτερο ή να είμαστε μόνοι μας. Μπορείτε να μας βοηθήσετε και εσείς τα μοναχοπαίδια. Που έχει σημασία, να σου πω κάτι όμως, μπορεί να έχεις αδέρφια. Δηλαδή η κουμπάρα μου έχει αδερφό και ο άντρας της έχει αδερφό, αλλά έχουν αποφασίσει να μείνουν με ένα παιδί, που είναι πιθανό να είναι εκεί τώρα το μήνυμα δικό της. Παρόλο που έχουν αδέρφια και έχουν καλές σχέσεις με τα αδέρφια τους, έχουν αποφασίσει να μείνουν στο ένα παιδί. Καταρχάς, θεωρώ ότι δεν έχει κανένας λόγο σε κάτι τόσο σοβαρό οικογενειακό δικό σας. Δηλαδή, δεν πάνε να σκούζουν, δεν πάνε να λένε. Δηλαδή, αν σου λέγανε κάνω 7 παιδιά, θα έπρεπε να κάνεις 7. Αν σου λέγανε μην κάνεις κανένα, δεν πρέπει να κάνεις παιδιά, δεν θα έκανες. Δηλαδή, το ίδιο και το αυτό μου φαίνεται, το να μου λένε κάτι. Εμένα γενικά δεν με επηρεάζει αυτό και το τι πρέπει να κάνω. Από εκεί και πέρα, ρε παιδιά, είναι τόσο προσωπικό. Δηλαδή, βλέπω πολύ συχνά και TikTok με το συγκεκριμένο θέμα. Ότι πείτε μου, εσείς που είστε μοναχοπαίδια, έχω αποφασίσει να μείνω στο ένα παιδί, πείτε μου την εμπειρία σας. Και θα έχεις εμπειρίες τραγικές που λένε οι άλλοι, ξέρω εγώ, ότι έχω τραύμα από μικρός και ήθελα πάντα αδερφάκι και το θυμάμαι ακόμα. Και ξέρω εγώ, έχουν πεθάνει οι γονείς μου, ναι, είμαι μόνος μου σε αυτή τη ζωή και σαν την καλαμιά, οκ. Και έχεις και άλλους που σου λένε ότι εγώ είμαι μία χαρά, είχα πάρα πολλές επαφές με εξαδέρφια, με φίλους, με τέτοια, δεν το κατάλαβα ποτέ σαν έλλειψη. Επίσης υπάρχουν και αυτοί που έχουν πολλά αδέρφια και δεν έχουν επαφές με τα αδέρφια τους. Δηλαδή που... Ή δεν περάσανε καλά και δεν πήραν την προσοχή από τους γονείς ή μπορεί όχι από τα αδέρφια. Οπότε, ναι. Ξέρω, μιλάμε σε 5-6, ξέρω, υποθέτω, ή αν είναι πολύ μαζοέρι. Εντάξει, αλλά ναι, δεν είναι κάποια... Έχουν ένα αδερφό, μία αδερφή και δεν μιλούνται, ξέρω εγώ. Οπότε τι τον έχω, τι δεν τον έχω, ναι. Ευχαριστώ. Είναι τόσο προσωπικό και τόσο υποκειμενικό που είναι καθαρά δικό σας θέμα και δεν νομίζω ότι αφορά και κανέναν. Μόνο αν το μόνο πρόβλημα είναι το οικονομικό, ενώ θέλετε και είναι λυμμένα τα πάντα, και σας πει κάποιος, άντε πάρε 100.000 και κάνει και το επόμενο παιδάκι. Ναι, νομίζω μέχρι εκεί είναι. Όχι, δεν θα έκανα ούτε έτσι, παιδιά. Ναι, αυτή τη στιγμή όχι, δεν είναι μόνο το οικονομικό. Δεν θα έκανα ούτε με 100.000, θα έκανα τρίτο. Σας λείπει ποτέ η ζωή πριν τα παιδιά, η ανεμελιά κλπ? Ξαναβρίσκεις άραγε αυτό που ήσουν πριν? Το ξαναβρίσκεις αυτό που ήσουν πριν μου φαίνεται ότι πιο άτομο υπάρχει, γιατί δεν είσαι πια ο ίδιος άνθρωπος. Ναι. Σε κάποια πράγματα εννοείται έχεις αλλάξει 100%, σε άλλα μπορεί τίποτα, σε άλλα 50%, ανάλογα το επίπεδο. Δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος που ήσουν πριν. Δεν είσαι. Τώρα είσαι γονιός. Ναι. Τέλος. Γονιός δεύτερη φορά, τρίτη φορά, πρώτη φορά. Δεν σημαίνει ότι αλλάζει η ταυτότητά σου σαν άνθρωπος, αλλά δεν είσαι αυτό που ήσουν πριν, σίγουρα. Γιατί όσο κι αν σαν χαρακτήρας μπορεί να είσαι άνθρωπος ο οποίος δεν έχει αναλωθεί πλήρως μέσα στη γονεϊκότητα, έτσι κι αλλιώς η ζωή σου δεν είναι ίδια με πριν. Είσαι υπεύθυνος για έναν άλλον άνθρωπο, οπότε αυτό αλλάζει όλες τις πτυχές της ζωής σου και τον τρόπο που σκέφτεσαι. Ειδικά στις γυναίκες αλλάζει τελείως και η χημεία του εγκεφάλου σου, οπότε πραγματικά δεν είσαι η ίδια που ήσουν πριν. Όχι, δεν θα βρεις ποτέ το πριν. Και δεν εννοώ σε συνήθειες, δηλαδή ναι, θα ξαναπάς γυμναστήριο, θα ξαναπάς συναυλίες, θα ξαναβγείς σε μπαρ, θα ταξίδια κλπ. Πας ταξίδια, προφανώς, αλλά όλα θα γίνονται με διαφορετικό τρόπο από ό,τι τα έκανες πριν σίγουρα. Είναι αυτό το meme που λένε θα γίνω γονιός για να ξαναγίνω 15 και να πρέπει να ζητάω άδεια από τη μάνα μου για να βγω. Ναι. Ζητάς πάλι άδεια για να βγεις. Εσένα σου λείπει η προπαιδιών ζωή? Όχι, θα έλεγα. Νομίζω δεν μου λείπει. Όχι νομίζω. Δεν μου λείπει, δεν σκέφτομαι. Δεν νομίζω να έχω σκεφτεί πώς θα ήμουν αν δεν είχα παιδιά. Πιο πολύ σκέφτομαι πώς θα ήταν αν ήμουν ακόμα μόνος μου. Okay. Ενώ ο boxes μου έρχεται κάποιες φορές τελείως τέτοιο βράδυ που θέλω να πάω στην τουαλέτα, ας πούμε, και κλείνω την πόρτα και κάποιος σκέφτομαι κάποτε δεν χρειαζόταν να σε νοιάζει, ας πούμε, αυτό. Καν να κλείσω την τουαλέτα. Σε αυτό το βαθμό, όχι μακάρι να μην είχα παντρευτεί, να μην είχα νοσοκομεία, να μην είχα κάνει παιδιά. Όχι, δεν μου λείπει. Κάνουμε ό,τι κάναμε και πριν, νομίζω. Εντάξει, δεν ήμουν και κάποιος έξαλλος. Ήσουν ήδη μεγάλος. Μεγάλος. Ναι, οκ. Ναι, δεν ήμουν 25 που μέχρι πέρσι. Βέβαια και πολύ έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο και πιο μικρός. Ενώ και πολύ έχω βγει, έχω ζήσει μόνος μου 20 χρόνια, έχω πάει εξωτερικό για δουλειά. Δεν είναι ότι μου έλειπε κάτι, ας πούμε, να το κάνω. Είχες αποθυμένα, ας πούμε. Νομίζω μου βγήκε στο σωστό σημείο που ήταν σωστό σαν Μιχάλης να γίνει. Οπότε
Αλλά και αυτό είναι σημαντικό. Αν δεν είστε σε αυτό το σημείο, μην κάνετε. Εγώ έχω ακριβώς λοιπόν την αντίθετη εμπειρία από τον Μιχάλη, που έρχομαι εδώ στο να μην κάνετε αν δεν είστε έτοιμοι. Εγώ συνειδητοποίησα πρόσφατα που έφυγα και όλες όσοι με ακολουθείτε εμένα, ξέρετε ότι έκανα ένα μεγάλο ταξίδι μόνη μου. Συνειδητοποίησα ότι κάποια πράγματα είναι σαν αναπτυξιακά στάδια, δηλαδή όπως λέμε για τα παιδιά, ότι πρέπει πρώτα να μπαμπαλίσει για να μιλήσει, πρέπει πρώτα να μπουσουλήσει για να περπατήσει. Έτσι και σε μεγαλύτερες ηλικίες, στη μετεφηβεία κτλ. Πρέπει να περάσεις κάποια στάδια για να φτάσεις εκεί που πρέπει, συμπεριφορικά και βιωματικά. Και εγώ τα πήδηξα κάποια στάδια, οπότε μου φαίνεται τώρα. Και ακριβώς επειδή δεν θέλω σε καμία των περιπτώσεων να βγάλω σε εσάς στην καθημερινότητα ή στα παιδιά, γιατί άρχισα να καταλαβαίνω ότι πολλές φορές μου ήταν βάρος η καθημερινότητα τελευταία και μπορεί, ας πούμε, να είχα ενοχές, γιατί μπορεί π.χ. το ένα παιδί μας να ήταν στη γιαγιά 2-3 μέρες στο εξοχικό και να επέστρεφε από εκεί. Και με το που επέστρεφε, εγώ να ήμουν σε φάση, θα πρέπει να παίξω πάλι Lego, ξέρω εγώ. Εκεί λοιπόν συνειδητοποίησα ότι ότι ένα φρένο, γιατί δεν θέλω να το βγάλω αυτό στην καθημερινότητα. Δεν θέλω ούτε οι ίδιοι να νιώθουν ότι μου είναι βάρος, αλλά ούτε και εγώ να νιώθω άσχημα. Οπότε πήρα την απόφαση να εντάσσω πράγματα τα οποία είναι μόνο για μένα, και δεν εννοώ μόνο το να μπορώ να κάνω μπάνιο άνετη, που το θεωρείται πολυτέλεια κάποιες, ότι με άφησε να κάνω μπάνιο ο άντρας μου, κράτησε τα παιδιά για να κάνω μπάνιο. Αυτό απαράδεκτο. Αυτό είναι ζωτική σου ανάγκη. Δηλαδή, τι σημαίνει κράτησε τα παιδιά για να φάω. Μιλάω για πράγματα που έχουν να κάνουν μόνο με μένα. Ούτε το να πάω να κάνω νύχια μία φορά το μήνα. Εννοώ ότι τώρα, σήμερα το απόγευμα, είπα ότι Μιχάλη, εγώ θα πάω σε ένα βιβλιοκαφέ εδώ δίπλα, γιατί θέλω να πιω έναν καφέ και να διαβάσω, πραγματικά να διαβάσω όμως το βιβλίο μου μόνη μου. Χωρίς να σταματάω ανά 3 δευτερόλεπτα γιατί σκέφτηκα ότι πρέπει να βγάλω το στεγνοτήριο, ότι το ένα ή το άλλο. Και είπα ότι θα τα κάνεις αυτά όταν νιώθεις πραγματικά την ανάγκη να τα κάνεις, χωρίς ενοχές, έτσι ώστε μετά, όταν είσαι σπίτι και είμαστε όλοι μαζί, να είσαι 100% εκεί. Χωρίς να λες, είμαι εδώ, παίζω Lego, ενώ θα μπορούσα να είχα κάνει αυτό. Να το έχεις ζήσει τέλος πάντων, ακόμα και αυτό το μικρό που θα ήθελες. Επίσης, κάποια πράγματα πρέπει να γίνονται στον καιρό τους. Ναι. Εντάξει, το κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικός. Μόνο τώρα η Σωτηρία πήγε 10 μέρες όπως θα πήγαινε όταν ήταν φοιτήτρια, αλλά γύρισε και μου λέει, δεν ήταν, ας πούμε, αυτό που περίμενα ακριβώς. Δεν ένιωθα αυτό που περίμενα να νιώσω. Οπότε κάποια πράγματα είναι και αυτά που θα πρέπει να γίνονται στον καιρό του. Στον καιρό του. Και μάλιστα έγινε πιο αντιληπτό, γιατί και οι φίλες μου εκεί που συνάντησα, τις φίλες μου, είναι επίσης στο ίδιο στάδιο με μένα. Έχουν μικρά παιδιά, είναι παντρεμένες κτλ. Οπότε ούτε εκείνες ήταν ανέμελες. Δηλαδή μπήκα σε ένα σπίτι στην αρχή, γεια σου Ροδάνθη, που η μικρούλα μία από τις μέρες έκανε πυρετό, την πόναγε αυτή της, έπρεπε να την πάνε γιατρό. Δηλαδή δεν πέτυχα μία άλλη 22χρονη γυναίκα, ας πούμε, η οποία να είναι και αυτή μαϊκόσμος όπως ήμουν εγώ στις διακοπές. Ή κάποια 30 κάτι χωρίς παιδιά, ας πούμε. Χωρίς παιδιά, ναι. Πήγα στο άλλο σπίτι μετά, hello Μυρτώ, και ένα από τα πρωινά ξύπνησα 6:30 ώρα το πρωί, γιατί ο μικρούλης της κάτι ήθελε να παίξουμε, να του κάνω πρωινό κτλ. Και ήρθε σε μένα. Δηλαδή δεν ήταν η κατάσταση όπως θα ήμασταν όλες, με ένα διαφορετικό life status, ας πούμε. Οπότε κάποια πράγματα πρέπει να τα ζείτε και να τα ευχαριστιέστε στην ώρα τους. Χωρίς ενοχές. Και μετά να ακολουθείτε, εγώ είμαι πολύ υπέρ αυτού, το να ακολουθείς αυτό που έχεις ανάγκη τη δεδομένη στιγμή. Δηλαδή, χωρίς τύψεις, ξέρεις, εγώ χρειάζομαι τώρα 1 ώρα για τον εαυτό μου. Εγώ θέλω να πάω στην τάδε συναυλία με τη φίλη μου. Ό,τι. Σινεμά, καφέ, ποτό, ανάγκη. Πρωινό, whatever. Ναι. Σήμερα δεν θέλω να ξυπνήσω το πρωί, θέλω να ξυπνήσεις εσύ το πρωί, γιατί δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ή δεν θέλω να σκεφτώ εγώ για αύριο τι θα μαγειρέψω, πάρ' το εσύ πάνω σου. Τώρα αυτό εννοείται ότι θα προσαρμοστεί, γιατί ξέρω ότι θα υπάρχουν σχόλια από κάτω. Μα εμένα ο άντρας μου γυρνάει στις 9 η ώρα το βράδυ. Δεν σου λέω ότι θα φεύγει από τις 7 το ξημέρωμα, θα γυρνάει 9 το βράδυ και εσύ θα είσαι σε ένα σπίτι στο οποίο δεν έχεις κάνει τίποτα και περιμένεις να τα κάνει κι αυτός. Δεν εννοώ αυτό. Όλα προσαρμόζονται, εννοείται,
στο πρόγραμμα και στην καθημερινότητά σας. Πώς διαχειριστήκατε το ζήτημα του ύπνου από μωρό μέχρι τώρα? Στον Άρη φαντάζομαι εννοείς, αλλά θα σας πω ότι το λέω στις φίλες μου που έχουν γεννήσει πρόσφατα και επιμένω σε αυτό, ότι ο ύπνος είναι αναπτυξιακό στάδιο. Ναι, μεν, θα προσπαθήσεις να θέσεις κάποιες ρουτίνες και καλές συνήθειες γύρω από τον ύπνο, αλλά δεν περνάει 100% από το χέρι σου. Οπότε μην νιώθετε ότι έχετε κάνει κάτι λάθος, ότι κάνατε κάτι σωστό. Εγώ είχα ένα παιδί, ας πούμε, το πρώτο παιδί, το οποίο κοιμόταν, δεν έχει ξυπνήσει ποτέ βράδυ. Ποτέ. Έχει ξυπνήσει βράδυ μόνο με γαστρεντερίτιδα γιατί έκανε μετούς. Δεν έχει ξυπνήσει ούτε σαν βρέφος. Και όταν λέμε βρέφος, εννοούμε 1 μήνα, 2 μηνών. Δεν ξυπνούσε, κοιμόταν 12 ώρα. Δεν τον έχω κοιμήσει ποτέ. Δηλαδή, από 2 χρονών, από 3 χρονών του έλεγα τώρα είναι ώρα για ύπνο. Και μου έλεγε εντάξει. Και πήγαινε, ξάπλωνε και κοιμότανε. Και έφευγα από το δωμάτιο. Δεν έχω ξαπλώσει, ας πούμε, δίπλα του να τον κοιμήσω. Και μετά έχουμε ένα άλλο παιδί, το οποίο ενώ σαν μωρό δεν ξύπναγε. Ξαφνικά αποφάσισε μετά από τα 2-2,5 να αρχίσει να ξυπνάει κάθε βράδυ και ξυπνάει ακόμα, που είναι 4,5. Δεν είναι 100% στο χέρι σας, οπότε μην νιώθετε άσχημα με αυτό. Εσείς θα προσπαθήσετε να κάνετε το καλύτερο που μπορείτε για να φτιάξετε μια ρουτίνα γύρω από τον ύπνο με όλα αυτά που θα διαβάσετε ότι βοηθάνε. Δεν χρειάζεται, παιδιά, να χρυσοπληρώσετε τα σεμινάρια ύπνου και τους σύμβουλους ύπνου. Πάρτε ένα βιβλίο, ας πούμε, έχουμε 2 βιβλία. Τα έχουμε τώρα ή είναι sold out? Παίζει να είναι sold out. Θα σας τα έχω σημειωμένα από κάτω, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά για τον ύπνο. Σε καμία περίπτωση το κοιμήσου, παιδί μου, αυτό όπου το βλέπετε θα το κάνετε μπαν. Γιατί? Μακριά. Το κοιμήσου, παιδί μου, είναι η μέθοδος ύπνου, Φέρμπερ λέγεται, ο κύριος που την επινόησε. Είναι το γνωστό σε όλους cry it out. Ότι το αφήνεις, θα κλάψει τώρα 2 λεπτά, θα κλάψει αύριο 1 λεπτό, μεθαύριο δεν θα κλάψει καθόλου. Αυτό φανταστείτε ότι ο ίδιος βγήκε και είπε ότι είναι κακοποιητικό αυτό και κακός που το έκανα και δεν θα το ξαναέκανα στα παιδιά μου αν ήμουν τώρα νέος γονέας. Και εμάς μας αφήνανε, κλαίγαμε και κοιμόμασταν. Τι πάθαμε? Και τι πάθαμε? Εμείς τι πάθαμε? Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, ουσιαστικά αυτό που μαθαίνεις στο παιδί με την εκπαίδευση ύπνου είναι το να παραιτείται, ότι και να κλάψεις δεν θα έρθει κανένας να σε πάρει. Οπότε, προφανώς είναι κακοποιητικό. Τώρα ξέρω το πώς ακούγεται σε κάποιους αυτό. Έλα, μωρέ, τα έχετε κάνει τα πάντα κακοποίηση και τραύμα και τα έχετε μεγενθύνει κτλ. Οκ. Ναι, υπάρχουν λοιπόν κάποια όντως καλά βιβλία ύπνου. Δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιήσετε sleep coaches κτλ. Όλες αυτές οι ρουτίνες, το να είναι σταθερή ώρα ύπνου, το μωρό να μην έχει screen time, και το παιδάκι εννοώ και τον ήπιο, να μην έχει screen time πριν τον ύπνο, τα χαμηλά φώτα, το μπάνιο, να είναι φαγωμένο κτλ. Εννοείται ότι βοηθάνε. Νομίζω πιο πολύ από ό,τι έχω παρατηρήσει η ρουτίνα είναι. Ναι. Εντάξει, τώρα προφανώς 6 μηνών και 8 μηνών δεν μπορείς να έχεις κάποια ρουτίνα. Ναι, αλλά το μωρό είναι απρόβλεπτο, λίγο πιο μετά. Να προλαβαίνεις και αυτό την υπερένταση. Ναι. Ας πούμε, να μην πάει το παιδί, όταν πια σου έχει δείξει ότι είναι εκνευρισμένο και είναι έξαλλο, σημαίνει ότι έχει περάσει η ώρα του ύπνου και καληνύχτα. Μετά θα χορέψετε τσάμικα όλοι μαζί το βράδυ. Αλλά ναι, οπότε να το προλάβεις αυτό και στα νήπια. Δηλαδή, βλέπω και τον Άρη τώρα. Ότι καλό είναι εκεί, μόλις έχει αρχίσει το βραδάκι να δυσκολεύει, είναι η ώρα που πρέπει να αποσυρθεί. Ναι. Ορίστε, πάρε μια μπαμπαδίστικη ερώτηση. Πώς δίνεις τον μπαμπά να καταλάβει ότι οι φωνές και η τσακωμή είναι ότι χειρότερο μπροστά στο παιδί? Νομίζω δεν χρειάζεται να δείξεις στον μπαμπά αυτό, ούτε στη μαμά αν ήταν αντίστοιχα. Δεν νομίζω ότι πάει με το φίλο. Το πάμε λίγο στο ότι συνήθως οι μπαμπάδες είναι πιο αυστηροί κλπ. Δεν θα έπρεπε να δείξεις σε κάποιον άνθρωπο τη φωνή και τσακωμή μπροστά στο παιδί είναι κακή. Ενώ έπρεπε να το καταλάβει. Προφανώς υπάρχουν κάποιες φορές που είμαστε κουρασμένοι, εκνευρισμένοι και μπορεί να φωνάξουμε, αλλά άμα γίνεται σε σταθερό βαθμό και σε μεγάλη ένταση, νομίζω πρέπει να δείξεις στον μπαμπά την πόρτα ή κάποια βιβλία ενός ειδικού για να διαχειρίζεται λίγο το θυμό του. Ο μπαμπάς χρειάζεται δουλειά με τον εαυτό του. Ο μπαμπάς χρειάζεται δουλειά με τον εαυτό του, ναι. Τώρα είπαμε, εννοείται ότι φωνάζω κι εγώ και θυμώνω άμα κάποιος κάνει κάτι και η σωτηρία και όλοι μας. Αλλά όχι όμως σε σημείο που να... Δεν είναι για το να φωνάξεις στο παιδί. Από ό,τι καταλαβαίνω η ερώτηση είναι για μεταξύ τους. Για μεταξύ τους. Ότι οι φωνές και η τσακωμή μπροστά στο παιδί. Δηλαδή δεν σου λέει για το παιδί. Όντως, ναι, οκ. Δηλαδή τώρα αν πρέπει να του εξηγήσεις γιατί δεν πρέπει να πλακώνεστε μπροστά στο παιδί, αλλά και όχι μόνο μπροστά στο παιδί.
Γενικά. Να μην κανονικοποιήσουμε ότι πρέπει να υπάρχει στην καθημερινότητά σας φωνές και τσακωμοί. Προφανώς δεν θα συμφωνείτε, αλλά εγώ δεν καταλάβαινα ποτέ, δεν κατανοήσα ποτέ το όλα τα ζευγάρια τσακώνονται και είναι υγιές αυτό. Το τσακώνομαι με το υπάρχουν φωνές και τέτοια επίπεδου εντάσεις, έχει απόσταση. Άλλο δεν συμφωνούμε, άλλο είμαστε κουρασμένοι και οι δύο και έχουμε νεύρα. Εγώ χθες κατάλαβα ότι δεν θα πάει καλά η μέρα μας, γιατί είχα νεύρα, αλλά ακριβώς επειδή έχει υπάρξει μια δουλειά με τον εαυτό μου, το επικοινώνησα. Δεν το επικοινώνησα. Ναι. Και σου είπα, δεν είμαι καλά, νιώθω ότι ό,τι κάνεις με εκνευρίζει και για να μην πλακωθούμε χωρίς λόγο, παίρνω την απόστασή μου γιατί χρειάζομαι λίγο χρόνο κτλ. Όχι, νομίζω αν πρέπει να εξηγήσεις στον άνθρωπο που έχεις κάνει παιδί, παιδιά, έχεις παντρευτεί, ότι δεν είναι ωραίο γενικά να τσακώνεστε, υποθέτω σε αυτή την ένταση που σε ανησυχεί για να το πεις. Ναι. Όχι γενικά, είχαμε με τη διαφωνία μπροστά στα παιδιά και μπορεί να είπαμε κάτι. Κιόλας για να γίνεται μπροστά στο παιδί. Ναι, ή την πόρτα ενός ψυχολόγου ή την πόρτα ενός δικηγόρου. Ναι. Δεν ξέρω, τώρα εντάξει, μιλάμε πολύ γενικά, αλλά ναι. Χρειάζεται βοήθεια πάντως στο θέμα. Δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό υπό κανονικές συνθήκες. Ναι, και απ' τη μία μου βγαίνει αυθόρμητα να πω χώρισέ τον και αντίο. Απ' την άλλη, επειδή καταλαβαίνω ότι είναι τόσο πολύπλευρο αυτό το θέμα που δεν μπορώ να το πω, χρειάζεται βοήθεια και εκείνος και ενδεχομένως και οι δυο σας παρέα σε συνδυασμό. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μπαίνετε και στο arfe.gr και με τον κωδικό PATHAME10 να έχετε 10% έκπτωση σε όλα τα προϊόντα. Τώρα αυτό δεν έχει ερωτηματικό. Έχετε επιλέξει να ακολουθήσει και ο μικρός ιδιωτική εκπαίδευση. Είτε είναι ερώτηση, είτε είναι κάποια δήλωση τέλος πάντων. Ναι, επιλέξαμε και τον Άρη, κυρίως ενώ δεν έχει κάποια σχέση με τη Γαλλία, σαν τον Φίλιππο που είναι ο μπαμπάς του Γάλλος και πάει στο γαλλικό σχολείο. Επιλέξαμε να πάει και αυτός εκεί, λόγω ότι είναι πολύ καλό σχολείο. Γενικά, μας άρεσε ας πούμε, και το πρόγραμμα σπουδών που έχει και ο τρόπος που αντιμετωπίζουν τα παιδιά και όλο το σύστημα τέλος πάντων το γαλλικό, γιατί είναι του Γαλλικού Υπουργείου Παιδείας το σχολείο, δεν έγκυται στα ελληνικά δεδομένα. Εντάξει, τώρα επειδή του λείπαν τα γαλλικά, τα μαθαίνει, πήγε στη σωστή ηλικία που θα έπρεπε να είναι, είτε αυτή τη χρονιά είτε την προηγούμενη, το συμβουλεύουν, ας πούμε, αν δεν έχεις καμία σχέση με τα γαλλικά. Καλά τα πάει, δεν έχει κάποιο πρόβλημα, μαθαίνει και γαλλικά, τώρα δεν έχω κάποιο... Ναι. Εμένα μου ήταν από τα πράγματα που ήταν πολύ σημαντικά για μένα, από πάντα, το να πήγαινε το παιδί μου σε ιδιωτικό σχολείο και ήταν βιωματικός ο λόγος. Εγώ είχα τελειώσει ίδια ιδιωτικό σχολείο, οπότε εντάξει, είναι πολύ μεγάλο θέμα το γιατί. Και... Θα το πούμε και σε ένα ολόκληρο επεισόδιο που θα έχουμε αποκλειστικά μόνο για την εκπαίδευση και τα σχολεία. Αλλά ας πω τα βασικά ότι είναι οι υποδομές, η υποστελέχωση, το πρόγραμμα, η ασφάλεια. Αυτά ήταν στο μυαλό μου κυρίως και η δική μου εμπειρία βέβαια, το οποίο είναι κάτι πολύ υποκειμενικό, αλλά το ήθελα. Μου άρεσε πάρα πολύ και η λογική της διγλωσσίας, το θεωρούσα πάρα πολύ μεγάλο προνόμιο σε ένα παιδί. Οπότε, εντάξει, ο Φίλιππος έτσι κι αλλιώς, ο μπαμπάς του ήθελε πάρα πολύ να πάει εκείνος στο γαλλικό σχολείο, οπότε γι' αυτό και πήγε τότε, δεν το είχα σκεφτεί ιδιαίτερα. Έψαξα το τι σχολείο είναι, δηλαδή αν είναι καλό σαν σχολείο κτλ. Μου άρεσε, όπως είπε ο Μιχάλης, το πρόγραμμα σπουδών και μετά όταν γεννήθηκε ο Άρης και το συζητούσαμε, ο Μιχάλης στην αρχή ήταν λίγο πιο διστακτικός. Για μένα το θεωρούσα πολύ βασικό παράγοντα και στο δέσιμο των παιδιών το να είναι στο ίδιο σχολείο. Δηλαδή να ζουν ουσιαστικά την ίδια καθημερινότητα, να έχουν κοινά βιώματα. Εγώ ακόμα και τώρα με τον αδερφό μου έχουμε κοινά σημεία που μπορεί να λέμε πράγματα από το σχολείο που πήγαμε σε ίδιο σχολείο, ίδιους καθηγητές, παιδιά που και εμείς είχαμε μεγάλη διαφορά ηλικίας με τον αδερφό μου, είχαμε 6 χρόνια διαφορά. Παρ' όλα αυτά είχαμε αυτό το κοινό βίωμα, μπαίναμε μαζί στο σχολικό, ένιωθα αυτή την ασφάλεια ότι είμαι με τον αδερφό μου. Και εκείνου του άρεσε, από ό,τι λέει, το ότι ήμασταν παρέα. Εν τω μεταξύ, επειδή έχει και την ιδιομορφία το γαλλικό σχολείο, ότι έχει διαφορετικές διακοπές από το ελληνικό σχολείο, ουσιαστικά για μένα ήταν αυτονόητο το να έχουν τα παιδιά ίδιο πρόγραμμα. Δεν ήταν πολύ εύκολο. Έχει κάποιες έξτρα ανάμεσα στη χρονιά, τον Οκτώβριο και τον Φεβρουάριο, ναι, και τελειώνουν λίγο πιο αργά το καλοκαίρι. Οπότε, αν ένα παιδί ήταν στο ένα και στο άλλο, θα είχαμε έτσι λίγο. Θα ήταν περίεργα τα προγράμματα. Αλλά και να μην πήγαινε στο ίδιο σχολείο λόγω γαλλικών και να πει ότι δεν θέλουμε, το παιδί δεν έχει κάποια σχέση με Γαλλία.
ο Άρης ο μικρός δεν θα τον πάμε εκεί, θα τον πηγαίναμε σε ένα άλλο ιδιωτικό σχολείο. Δηλαδή είχαμε κοιτάξει έτσι κι αλλιώς από την αρχή κάποια άλλα ιδιωτικά σχολεία και τελικά αποφασίσαμε να πάει και αυτός στο ίδιο με τον Φίλιππο. Εγώ δεν είχα κάποια εμπειρία με ιδιωτικά. Στην Κύπρο τα σχολεία ήταν όλα δημόσια όταν ήμουν εγώ τότε. Η ιδιωτικά είχε μόνο κάποια ξενόγλωσσα που πηγαίνανε μόνο όσοι θέλαν να πάνε στο εξωτερικό. Οπότε δεν υπήρχε αυτό το. Νομίζω έχει πολύ σημασία δεν το ξέρω. Η περιοχή. Δηλαδή, εμείς τώρα στην Αθήνα έχουμε άλλη εμπειρία, ίσως από την επαρχία. Δηλαδή, καλά, ναι, άμα δεν έχει την επαρχία. Ακόμα δεν και ξέρω για τις υποδομές, ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή, ότι μπορεί να είναι καλύτερα εκεί. Εδώ, αν δείτε τώρα στην περιοχή μας, ας πούμε, πώς ήταν η παιδική σταθμή, που είναι σε κοντέινερ, σε αυλές άλλων σχολείων. Δηλαδή, είναι και κάποια πράγματα λίγο τραγικά. Ναι. Θα μου πεις, όλα καταλήγουν στο αν έχεις και τη δυνατότητα να το κάνεις αυτό. Εννοείται. Είναι ένα μεγάλο budget. Είναι μεγάλο budget, αλλά είναι και θέμα, νομίζω, προτεραιοτήτων. Δηλαδή, μπορεί κάποιος άλλος να μην το θεωρεί, ρε παιδί μου, σημαντικό. Να έχει τα χρήματα, αλλά να μην θέλει να τα διαθέσει εκεί. Εγώ θα προτιμούσα να δυσκολευτώ από κάτι άλλο για να τα διαθέσω εκεί, αν μπορούσα. Ναι, θα το έκανα. Ή μπορεί να διαλέγεις παιδιά, γιατί εγώ έχω ακούσει για ένα ζευγάρι που το ένα παιδί το στείλανε σε Μοντεσόρι και ενώ είχαν την οικονομική δυνατότητα, το δεύτερο δεν το στείλανε σε παιδί, το στείλανε σε κανονικό σχολείο. Ήταν σχετικά κοντά, δεν είχαν 5 χρόνια διαφορά, ήταν 2 νομίζω. Και απλά το δεύτερο δεν το στείλανε εκεί, ενώ ήταν ευχαριστημένοι με το σχολείο και δεν είχαν δυνατότητα. Και είχαν και δυνατότητα. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, το είχα ακούσει και μου το είχε πει κάποιο παλιά, δεν θυμάμαι τώρα τι και πώ. Παίρνει τα γράμματα, το άλλο. Το άλλο, ναι, το άλλο θα έχει φιβολιστικό. Που πάνε χαμένα. Άλλο και αυτό. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί καθόλου. Θέλεις να μιλήσουμε για αυτό που σε τρίγκαρε όταν το διάβασες? Και να είναι η τελευταία μας ερώτηση για να συνεχίσουμε σε επόμενο επεισόδιο τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Λοιπόν, φαντάζομαι τον εαυτό μου μόνο μαμά κοριτσιού. Δεν είμαι καν κοντά στο να γίνω μαμά, αλλά θεωρώ ότι αν συμβεί και είναι αγόρι, θα στεναχωρηθώ όσο κακό και αν ακούγεται. Συμβαίνει. Ο Μιχάλης λοιπόν τριγκαρίστηκε πάρα πολύ όταν διαβάζαμε τις ερωτήσεις με αυτό. Αλλά εγώ τώρα αναγκαστικά, επειδή βλέπω πολύ υλικό περί γονεϊκότητας και διαβάζω και στα social και παντού, το βλέπω πάρα πολύ έντονα. Το gender disappointment το λένε, την απογοήτευση γύρω από το φύλο και ουσιαστικά είναι αυτό που περιγράφει η κοπέλα. Δηλαδή πολλές κοπέλες ή και άντρες, αλλά περισσότερο η μαμά ας πούμε, ότι μαθαίνει ξέρω εγώ ότι έχει το χ φύλο, ότι είναι έγκυος στο χ φύλο και απογοητεύεται, αλλά μιλάμε για μεγάλο επίπεδο. Με βαθμό που δεν θέλει να το φροντίσει, ξέρω εγώ, άμα το πας στο πολύ εξτρέμ. Εντάξει, όχι τόσο, αλλά τέλος πάντων να κλαίει, ρε παιδί μου, μερόνυχτα επειδή έχει αγόρι ή επειδή έχει κορίτσι. Το οποίο μου φαίνονταν περίεργο, αλλά είναι πολύ πιο κοινό από ό,τι νόμιζα. Εγώ θα έλεγα ότι πιο πολύ στους άντρες πάει, που θέλουν γιους για κάποιο λόγο, και δεν θέλουν κόρες, γιατί ήταν αυτοί κακοί με τις γυναίκες, οπότε ξέρουν τι τους περιμένει. Νομίζω εκεί πάει. Πατριαρχικό κατάλογο. Ναι, αυτό το λέω ότι ναι. Αλλά δεν ξέρω, δεν είχα. Εν τω μεταξύ, εμείς στην πλάκα πριν κάνουμε παιδί, το λέγαμε ότι θα κάνουμε κοριτσάκι και θα είναι έτσι και θα είναι αλλιώς. Είχαμε ολόκληρο σενάριο για κάποιο λόγο που το λέγαμε. Εντάξει, ήρθε αγόρι. Δεν είχα. Και έχουμε πολλά ζευγάρια γύρω μας που έχουν τέτοια σενάρια. Ότι είμαστε σίγουροι ότι θα είμαστε γονείς κοριτσιού. Ναι. Έχω τώρα ζευγάρια, δεν θέλω να τους πω δημόσια, αλλά έχω ζευγάρια που το έχουμε συζητήσει που δεν έχουν παιδιά και μου λένε «Α, ο άντρας μου εμένα είναι με dad girl». Αλλά ναι, το disappointment αυτό υπάρχει. Είδα ότι είναι πολύ πιο κοινό από ό,τι νόμιζα εγώ. Εγώ νόμιζα ότι ήταν λίγο τύπου «Α, μωρέ, δεν θα έχω ένα κοριτσάκι να κάνω κοτσιδάκια» και μετά το ξεπερνάς τύπου. Αλλά όχι, μιλάμε για βαθιά απογοήτευση. Εντάξει, τώρα αυτό δεν ξέρω πώς το διαχειρίζεσαι ιδιαίτερα. Σίγουρα οι ΜΕΕ σε βοηθάνε. Ειδικά αν έχεις μια ανεξάρτητη ΜΕΕ η οποία πραγματικά μπορεί να σε υποστηρίξει ψυχολογικά και ενδεχομένως να σε παραπέμψει και σε κάποιον ειδικό ψυχικής υγείας που να ασχολείται με την περιγυννητική ψυχική υγεία, γιατί υπάρχουν πολλά τέτοια σαν συναισθήματα. Ναι. Νομίζω ότι μπορείς να πάρεις βοήθεια πάντως και υποστήριξη και ότι δεν είναι τόσο περίεργο όσο νομίζεις ότι είναι ίσως. Είναι πολύ πιο συχνό. Εγώ κάθε φορά που πέφτω σε τέτοιο βίντεο και μπαίνω στα σχόλια, βλέπω πάρα πολλές κοπέλες οι οποίες λένε ότι χρειάστηκα για πολλούς μήνες ψυχολογική υποστήριξη για να αποδεχτώ ότι είχα το τάδε φύλο, ότι ήμουν έγκυος στο τάδε φύλο. Τόσο πολύ. Γιατί πάντα ήμουνα σίγουρη ότι θα είναι, ξέρω εγώ, αγόρι. Γερό, να είναι και φθηνά, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Εγώ δεν είναι. Ναι.
Εντάξει, δεν το επιλέγεις να το νιώσεις έτσι, προφανώς. Δεν είναι κάτι που επιλέγεις. Και συνήθως δεν συνοδεύεται, γιατί αυτό που περιγράφανε, αυτό που είδα εγώ τώρα, γιατί δεν το έχω βιώσει, δεν συνοδευόταν από κοινωνικό στίγμα. Ναι. Τύπου θα κάνω κορίτσι και δεν θα έχω πριν καν να του δώσω. Δεν ήταν τέτοιο. Ή δεν θα κάνω αγόρι που το αγόρι είναι κάτι. Ήταν καθαρά δικό τους ότι εγώ με είχα ονειρευτεί έτσι, θα τη λέγανε έτσι την κόρη μου, θα έμοιαζε εκεί. Σοβαρό σενάριο όμως. Σοβαρό σενάριο, οκ. Ναι. Τώρα, λογικά μπορείς να πάρεις και υποστήριξη. Ναι. Δεν το είχα. Ναι, εμείς δεν το ζήσαμε, η αλήθεια είναι. Εγώ όλος περίεργος, παρόλο που είχα ένα αγόρι και μετά λέγαμε έτσι εμείς σενάρια για κορίτσι, όλοι μου λέγανε ωραία να έχετε ένα κοριτσάκι για να έχετε ένα και ένα. Στο είχα πει εσένα, ότι θα προτιμούσα να είναι πάλι αγόρι. Ναι. Στο είχα πει, χωρίς να έχω εμβαθύνει στο γιατί, μάλλον επειδή ήταν γνωστό. Ήταν κάτι που ήξερα πώς να διαχειριστώ ενδεχομένως στο μυαλό μου, οπότε δεν θα ήταν κάτι καινούριο. Γιατί εμένα αμέσως στο μυαλό μου μπαίνει καινούριο κεφάλαιο. Πρέπει να διαβάσουμε, πρέπει να ενημερωθούμε, να γίνει έρευνα κτλ. Που βέβαια εντελώς διαφορετικό παιδί το άλλο και κορίτσι να ήταν πάλι εντελώς διαφορετική αντιμετώπιση, γιατί είναι και ο χαρακτήρας κλπ. Εντάξει, εγώ έμαθα να χτενίζω και μαλλιά, να είμαστε πιο ανοιχτοί για τα συναισθήματα, να μιλάει πιο πολύ από κάποιο άλλο αγόρι, να παίζει με όλων των ειδών τα παιχνίδια και όχι μόνο αντρικά παιχνίδια. Οπότε νομίζω πάνω κάτω το ίδιο θα ήμασταν με τον Άρη. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω, μάλλον επειδή ήταν κάτι γνωστό για μένα, ένιωθα μέσα μου, αλλά δεν ήθελα να το παραδεχτώ κιόλας. Ντρεπόμουν να το πω. Ότι ξέρεις, θα προτιμούσα να είναι πάλι αγόρι. Το είχα λίγο ενοχικά μέσα μου. Δεν ξέρω, στο είχα παραδεχτεί όσο ήμουν έγκυος. Νομίζω, ναι. Εντάξει, άλλο η προτίμηση και άλλο το να απογοητεύεσαι κιόλας. Ναι, όχι, δεν θα απογοητεύομαι προφανώς. Και ίσα-ίσα, ας πούμε τώρα, αν έχετε δει, έχω 2 βαφτιστήρες και έχω ήδη. Έχω ήδη λοκάρει την. Όχι, έχω 3 βαφτιστήρες βασικά. Απλά η πρώτη είναι πολύ μεγάλη, γι' αυτό δεν την μετράω. Είναι 22-23 πόσο είναι τώρα η βασιλική. Για τις μικρές λέω ότι είναι 2 οι μικρούλες. Έχω ήδη λοκάρει την επόμενη. Πάντα κορίτσια. Εργολαβία. Εργολαβία, ναι. Μα νομίζω δεν μπορείς να αλλάξεις κιόλας. Όχι, δεν μπορείς να αλλάξεις. Υποτίθεται να μην πνευματικά αδέρφια και συνυπάρξουν. Αλλά μου αρέσει το ότι τώρα έχω επαφή με κορίτσια. Ναι, Μου αρέσει πολύ. Δηλαδή πήγα στο εξωτερικό στο ταξίδι που τις είδα και τις 2. Μου άρεσε πολύ, ρε παιδί μου, που ασχολήθηκα με μαλλιά, αλλά με μαλλιά. Εντάξει, γιατί και ο Άρης έχει μακριά μαλλιά σαν τα δικά μου. Αλλά δεν κάνουμε όλο αυτό το, ξέρεις, κοτσιδάκια, λεξουδές, αυτά. Μου άρεσε, παίζαμε πριγκίπισσες, μακιγιάζ, ιστορίες. Μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Ναι, και νομίζω ότι έχω μια ιδιαίτερη σχέση μαζί τους. Ίσως επειδή μου λείπει κιόλας. Δηλαδή δεν το έχουμε εμείς μέσα στο σπίτι και μου λείπει. Αλλά ναι. Κάπου εδώ θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο, επειδή έχετε στείλει αρκετές ερωτήσεις, οι οποίες δεν περιμέναμε ότι θα πιάσουν τόσο χώρο και χρόνο. Μιλάμε δι' αρκετά, οπότε θα το χωρίσουμε εδώ. Το σπάσουμε σε 2 επεισόδια. Ή την ίδια στιγμή ή κάνα 2 μέρες αργότερα θα βγει και το δεύτερο μέρος του Q&A. Μας βρίσκεται και στο TikTok και στο Instagram. Spotify, YouTube. Μας ακολουθείτε όπου θέλετε για να μας ακούτε ή για να μας βλέπετε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!